Λοιπόν, για μια ακόμα φορά πετύχαμε εδώ πέρα 3 εργαλεία. 12,5 χρονών μεγαλύτερος. Αστεύομαι. Λοιπόν, εδώ αυτός είναι ο Ηλίας. Θα θυμάστε τον Ηλία? Ο Ηλίας είναι εδώ ο πιτσιρικάς που κυνήγαγα τις προάλλες εδώ στον Κύκλοπα και στις ανηφόρες. Εδώ πίσω είναι ο Βαλάντης. Ο Θωμάς. Θωμά θα σε λέω Βαλάντη, μου βγαίνει πιο εύκολο. Έχω φίλο Βαλάντη. Μπράβο. Ο Βαλάντη, όπως το χέρι σου. Και εδώ ποιος είναι ο πιτσιρικάς εδώ, πώς είδαμε? Ο Γιώργος, έλα Γιώργο. Λοιπόν, από σήμερα είστε φίρμες. Και το νέο αίμα, ο Δημήτρης. Πάμε, οργώνουμε την ποικιλάρα. Σάνθρο ποικιλάρα. Καλά το πάει, Ωραίος. Ωραίος. Au!